Γεια σας καλοί μου φίλοι. Εύχομαι να είστε καλά. Σήμερα πάμε να ρίξουμε μια ματιά στο Seafarer The Sim Ship. Είναι ένα παιχνίδι που, όπως το λέει και το όνομά του, μας βάζει στη θέση του καπετάνιου και γενικά στο κλίμα της ζωής στη θάλασσα. Από αυτά που δείχνει, φαίνεται να πηγαίνει περισσότερο προς την εμπειρία του Ship Simulation, με έμφαση στην ατμόσφαιρα και στη διαχείριση του σκάφους. Και γενικά σε αυτό το πιο χαλαρό αλλά ιδιαίτερο feeling που έχουν τέτοια παιχνίδια. Οπότε σήμερα θα δούμε αν στέκεται σαν simulation παιχνίδι, αν έχει ενδιαφέρον και φυσικά αν αξίζει να του δώσουμε παραπάνω χρόνο. Πάμε λοιπόν να μπούμε στο Seafarer Ship Sim και να δούμε τι ψάρια πιάνει. Ξεκινάμε λοιπόν και βρισκόμαστε πάνω σε ένα πλοίο. Για ρημουλκό μου μοιάζει, να πω την αλήθεια μου. Κάνουμε τα βασικά τώρα, γυρνάμε αριστερά δεξιά και πάμε και μιλάμε σε κάποιον Teddy. Δεν ξέρω, φαίνεται να είναι φίλος μας. Επίσης πρέπει να παρατηρήσω ότι σε αυτό το σύμπαν υπάρχει τηλεπάθεια. Όλοι μιλάνε με κλειστά τα στόματα. Εντάξει, δεν βαριέσαι. Η ουσία του παιχνιδιού είναι να μείνει. Θα μπορούσαν όμως να βάλουν ένα extra animation εδώ. Ο Teddy λοιπόν μας λέει ότι πνίγεται στη δουλειά και ότι δεν μπορεί να κάνει καλά το σκάφος από μόνος του. Οπότε θέλει τη βοήθειά μας. Οκ. Σεβαστόν. Παίρνεις έναν άνθρωπο που δεν έχει οδηγήσει ποτέ πλοίο και τον βάζεις να πάει στη γέφυρα να το οδηγήσει. Μου λέει κιόλας ότι θα κάνουμε μια βολτίτσα έτσι για να το μάθουμε. Και εδώ ξεκινάει το γλέντι. Δεν έχω ιδέα πώς να χειριστώ το σκάφος. Βέβαια είναι και ο Teddy από κοντά και με την τηλεπαθητική του ομιλία μου λέει πώς να το ξεκινήσω. Και ξεκινάμε με την άγκυρα. Πατάμε λοιπόν ένα κουμπάκι και σηκώνουμε την άγκυρα, το οποίο φυσικά δεν ξέρω αν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Αλλά εν πάση περιπτώσει ανεβαίνει η άγκυρα και ξεκινάμε. Ο Teddy με ενημερώνει ότι το πλοίο έχει προπέλες 360 μοιρών περιστροφής. Εγώ δεν έχω ιδέα πώς να χειριστώ τέτοιο πράγμα. Ξέρω το βασικό. Προπέλα, πηδάλιο. Οπότε τώρα για μένα ξεκινάει το γλέντι. Θα πέσει πολύ γέλιο. Ή θα βλαστημίσω πάρα πολύ. Εδώ βλέπετε μια πάρα πολύ επιτυχημένη απόπειρα όπου πήγαινε με όπισθεν και δεν ήξερα πώς το διάλογο αλλάζω. Ναι, έριξα τα γαλλικά μου γιατί δεν αντέχα άλλο. Δεν ήξερα πώς. Πού πάει. Κατά που είναι η κατεύθυνση της προπέλας, πώς το διάλογο το βλέπεις. Τελικά, ένα πάτημα ενός κουμπιού ήτανε και εμφανίστηκαν τα controls και έτσι κατάφερα σιγά σιγά να το μάθω. Αλλά μέχρι τότε είχα ξηρίσει ό,τι επέπλεε και ό,τι όχι.
πραγματικά, εάν ήμουν στη θέση του Τέντι, θα με είχα διώξει εκείνη τη στιγμή. Αφού λοιπόν το έμαθα όπως, γυρίσαμε στο λιμάνι, όπου λαμβάνουμε ένα μήνυμα στο VHF και μας λέει ένα κοντενεράδικο ότι θέλει τη βοήθειά μας να δέσει. Εμείς κατευθυνόμαστε κατά εκεί, μας λέει το tutorial σε ποιο σημείο να πάμε να σπρώξουμε, βάζουμε full μηχανές, δεν πάει πουθενά και εκεί που είμαι απελπισμένος και το κοιτάζω να έχει μαρμαρώσει το καράβι, ξαφνικά φλουπ, το animation παίρνει μπρος και πάει το καράβι. Ναι, εντάξει, θα ήθελα να είναι λίγο πιο ομαλό, Θα ήθελα να έχει λίγο πιο ομαλό, αλλά εντάξει, οκ. Είμαι περίεργος να δω τι θα έχει παρακάτω το παιχνίδι. Και αφού έδεσε, εμείς επιστρέφουμε πλέον στον ντόκο για να δέσουμε και να κλείσουμε το πρώτο κομμάτι του tutorial. Εντάξει, λίγο αντιμετώπισα κάποια προβληματάκια, λίγο έξισα τον ντόκο, λίγο κατέστρεψα το ρημούλκο και εδώ μας λέει ο Τέντι ότι στο tablet μας μπορούμε να ψάξουμε για άλλες δουλειές. Επίσης μας προσκαλεί να βρούμε την επόμενη δουλειά του για να μπορέσει να μας καθοδηγήσει περισσότερο. Εγώ, φίλε Τέντι, πάντως στη θέση σου θα το σκεφτόμουν διπλά και τριπλά. Είδες τι έγινε με το ρημούλκο. Θες να έχουμε χειρότερα τώρα? Τέλος πάντων. Έτσι κι εγώ, για να μην του χαλάσει το χατήρι μου, επέλεξα να πάρω την αποστολή του και να μου δώσει μεγαλύτερο πλοίο, λες και δεν μας έφτανε η ζημιά που κάναμε στο μικρότερο. Ένα μικρό κοντενεράδικο, το οποίο πηγαίνει από γειτονικό λιμάνι σε γειτονικό λιμάνι. Ρε γέλια που έχουν να πέσουν. Ο Τέντι με καλωσορίζει στη γέφυρα, μου λέει ότι δεν θα μπορούσε να κάνει χωρίς μια κατυπετανάρα σαν και εμένα. Εντάξει, λογικό είναι. Λέει επίσης ότι το πλοίο είναι πλήρως φορτωμένο και έτοιμο για να πάμε στο άλλο λιμάνι, στο Crescent Port. Εγώ παίρνω τη θέση μου και ξεκινάω το πλοίο για την πορεία μας. Ο χειρισμός μου στις άκρες γνωστός. Χαράζω και την πρώτα μου στο χάρτη και όλο χαρά ξεκινάμε. Μέχρι που μου εμφανίζεται ένα μήνυμα που μου λέει ότι «Μεγάλα, έχεις engine problem. Πρέπει να πας να το δεις». Ο Τέντι μου ζητάει συγγνώμη και μου λέει να πάω να το δω. Κάτσε ρε μεγάλε, μισό λεπτό. Γιατί με προσέλαβες, για καπετάνιο, μηχανικό, μούτσο? Τέλος πάντων, έτσι, για τη ζημιά που σου έκανα όμως στο ρημουλκό, θα κάνω τα στραβά μάτια για αυτή τη φορά και θα κατέβω κάτω στο μηχανοστάσιο να δω τι άλλο γίνεται. Ίσως κάποιος στο μηχανοστάσιο έχει κάποια ιδέα τι γίνεται. Παίρνω τον δρόμο λοιπόν και κατεβαίνω. Φτάνω στο μηχανοστάσιο και δεν βλέπω κανένα. Καλά ρε, τι γίνεται εδώ? Μόνο του πάει το πλοίο. Και τόσους κόπανους που έχει πάνω στο κατάστρωμα, τι τους θέλει? Δεν υπάρχει ένας στο μηχανοστάσιο να μας πει τι γίνεται. Και εδώ αρχίζει ένα κομμάτι του παιχνιδιού το οποίο μπορώ να πω ότι με απογοήτευσε. Εντάξει, δεν έχω πρόβλημα με το να λέμε ότι επισκευάζουμε τη μηχανή ή οτιδήποτε. Όταν όμως λες ότι έχω ένα ship simulator και ότι τρέχω ένα πλοίο τέτοιου μεγέθους, είναι απαράδεκτο τουλάχιστον να μην έχεις ένα πλήρωμα και να σου πούνε ότι ξέρεις κάτι, βάλει ένα χεράκι, όχι να είναι ένα άδειο μηχανοστάσιο και να τρέχεις αριστερά-δεξιά μόνος σου να το φτιάξεις και να το φέρεις online. Αλλά ένα πράγμα το οποίο με απογοήτευσε πάρα πολύ, τα mini games. Για να βάλεις λάδια πρέπει να περάσεις mini game. Για να βάλεις ψυκτικό στη μηχανή πρέπει να βάλεις mini game. Γιατί? Simulator είναι. Μη μου βάζεις mini game ρε μεγάλε. Αφού λοιπόν τελείωσαμε όλα τα mini games, τσέκαρα το control ότι όλα είναι εντάξει στη μηχανή, γύρισα πίσω στη γέφυρα και πήρα πάλι το πηδάλιο για να μας οδηγήσει στο λιμάνι εκφόρτωσης. Μπορώ να πω ότι στο σημείο αυτό άρχισα να εκνευρίζουμε λίγο από αυτό το παιχνίδι. Δεν ήταν δουλειά μου. Πώς να το πω? Δεν λέω, δεν έχω πρόβλημα να τις ξέρω αυτές τις δουλειές, αλλά θα προτιμούσα να μου το σερβεί λίγο διαφορετικά το παιχνίδι. Είναι σαν να σε προσλαμβάνουν διευθυντή κάπου
Και εκεί που λες ότι όλα πάνε φυσιολογικά, ξαφνικά να πέφτει το ρεύμα. Πηγαίνεις εκεί πέρα και ρωτάς, παιδιά, τι έγινε, γιατί έπεσε το ρεύμα? Α, ναι, έχει πρόβλημα η γεννήτρια, ξέρω εγώ, έχει πρόβλημα η τάση. Ωραία, να στείλουμε κάποιον. Α, δεν σου είπαμε. Εσύ είσαι για αυτή τη δουλειά. Ναι, είναι λίγο ξενέρωμα, όπως και να το κάνει. Παρακαλώ, από όποιον φίλο μηχανικό μπορεί να ακούει, καμία παρεξήγηση. Δεν υπονοώ κάτι. Το ταξίδι δεν το κάνουμε ολόκληρο. Κάποια στιγμή, βγαίνοντας στα ανοιχτά, κάνει ένα cutscene και επανερχόμαστε πάλι στο λιμάνι εκφόρτωσης κατά την άφηξή μας. Εδώ λοιπόν παίρνουμε τα bonus όπου φτάσαμε και τα level up μας, γιατί έχει κάποια στοιχεία RPG, και προχωρώντας για μέσα για να πάμε στον τόκο να ξεφορτώσουμε, τι νομίζω ότι γίνεται? Χαλάει πάλι η μηχανή. Πόσο αναμενόμενο. Τώρα το παιχνίδι μας βάζει μέσα στο ρημουλκό να το οδηγήσουμε, να φτάσουμε στο καράβι το οποίο είναι χωρίς μηχανή, να το δέσουμε και να το ρημουλκίσουμε. Εντάχει, αυτό που θα πω είναι ότι παίρνω το ρημουλκό, πλησιάζω το πλοίο, πηγαίνω πίσω, μου πετάνε το σκηνή γιατί φυσικά δεν υπάρχει άλλο πλήρωμα, μόνος μου είναι που τα διαχειρίζομαι όλα. Το βάζω στο βίτζι, ανεβαίνω πάλι πάνω στη γέφυρα, πατάω για να το δέσει και να τεντώσει το σκηνή και αρχίζω τη ρημούλκηση. Εδώ θα το προχωρήσω και θα το φτάσω στον τόκο. Η πλοήγηση σε σχέση με την πρώτη φορά είναι πολύ καλύτερη, το έχω μάθει καλά το πλοίο, πώς να το διαχειρίζομαι, και πλέον είναι πιο βατά τα πράγματα. Φτάνω στον τόκο χωρίς ιδιαίτερη δυσκολία και φέρνω το πλοίο στο πράσινο πλαίσιο. Παραδόξως, όσο και να το έφερα, αυτό δεν έκανε τίποτα. Οπότε αναγκαστικά κατέβηκα έξω για να δω τι γίνεται. Και ως διαμαγείας βλέπω αυτό το σπασμένο animation, όπου το πλοίο αυτόματα πηγαίνει και πλευρίζει τον τόκο. Οκ. Και τώρα μπαίνουμε στο επόμενο κομμάτι, το οποίο είναι ακόμα πιο εκνευριστικό για μένα. Ωραία παιδιά, φτάσαμε. Πείτε στο γραμματικό να πάρει τους ναύτες, να λύσουν τα κοντέινερ για να μπορούσε να τα πάρει ο Γερανός. Ποιος γραμματικός? Ποιοι ναύτες? Δουλειά σου είναι αυτή. Κατέβηκα μέσα σε αυτό το χάος και πήγαινα πάνω κάτω το κατάστρωμα να ψάχνω πώς λύνουν τα κοντέινερ για να μπορέσουμε να τα πάρουμε. Ήτανε αρκετά εκνευριστική εμπειρία γιατί δεν έχει τόσο ξεκάθαρα pointers για το τι πρέπει να κάνω. Οπότε πήγαινα πέρα δόθε και έλυνα απλά containers. Μετά από πολύ κόπο λοιπόν, τα λύνω και αυτά και λέω ωραία, πείτε στο Γερανό να έρθει να τα πάρει. Ναι. Ξέρεις κάτι, καπετάνιο, εσύ είσαι ο χειριστής του Γερανού. Εδώ κάπου άρχισα να ξασκώ την ναυτική διάλεκτο με όλα τα κοσμητικά της. Χάρη όμως που ήθελα να συνεχίσω το παιχνίδι, έκανα τα στραβά μάτια και πήγα να χειριστώ το κρένι. Μπορώ να πω ότι παρότι δεν το είχα ξαναλειτουργήσει, το ξεφόρτωσα σε χρόνο ντετέ. Οι κινήσεις μου δεν ήταν ακριβώς ακριβίας, αλλά βγήκανε, κουτσά στραβά. Το mini game αυτό είναι πολύ απλό. Πήγαινε στο Γερανό από πάνω, από εκεί που βλέπεις ένα κόκκινο κοντέινερ, κατεβάζεις τη δαγκάνα, κλειδώνεις το κοντέινερ, το σηκώνεις, γυρνάς πίσω, το πηγαίνεις πάνω από ένα φορτηγό, το κατεβάζεις, αρκεί να είναι μέσα στο πράσινο πλαίσιο, ξεκλειδώνεις τη δαγκάνα, τη σηκώνεις και φεύγει. Αυτό θα το κάνουμε 6 φορές εδώ. Έτσι λοιπόν τελειώνει η αποστολή, ο Τέντι μας ευχαριστεί, ο παραλήπτης μας ευχαριστεί και λέει ότι περίμενε αυτή την καθυστέρηση και ότι όλα καλά και θα συνεχίσουμε τη συνεργασία μας μια χαρά. Και τώρα εμείς μπαίνουμε στο τάμπλετ μας, βάζουμε τις αναβαθμίσεις τις οποίες μπορούμε να αγοράσουμε και παράλληλα προσλαμβάνουμε και έναν αρχιμηχανικό. Καιρός είναι. Δυστυχώς δεν είχα λεφτά να προσλάβω ένα γραμματικό, οπότε θα μείνω προς το παρόν έτσι. Και θα συνεχίσω πάλι με αυτό το πλοίο για την επόμενη αποστολή του. Ναι, μπορείτε να το πείτε και μαζοχισμό. Μας κατευθύνουν σε έναν λαντόκο να φορτώσουμε. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες. Είναι ίδια κατάσταση όπως πριν. Τώρα μόνο φορτώνουμε containers στο πλοίο, τα ασφαλίζουμε και βάζουμε μπρος και φεύγουμε. Δεν έχει ιδιαίτερη διαφορά. Το μόνο που αλλάζει είναι ότι πλέον έχω κάποιον να κοιτάζει τη μηχανή,
αλλά και πάλι μόνο αφού το ζητήσω εγώ. Δεν πήγαινε από μόνος του να μου αναφέρει προβλήματα. Σε αυτό το κομμάτι το παιχνίδι δεν λάμπει. Όμως δεν θα μπω σε λεπτομέρειες. Έπαιξα κάμποσες αποστολές και μπορώ να πω με βεβαιότητα την άποψή μου για το παιχνίδι. Εδώ λοιπόν θα βάλουμε μια τελεία. Το παιχνίδι αυτό υπόσχεται simulator, αλλά για μένα χωλαίνει στο να κρατήσει αυτή την υπόσχεση. Δεν είναι μια καθαρό εξομοίωση και αυτό φαίνεται αρκετά γρήγορα. Έχει αρκετά mini games, τα οποία στην αρχή ίσως να έχουν λίγο ενδιαφέρον, αλλά όσο περνάει η ώρα, περισσότερο κουράζουν παρά εμπλουτίζουν την εμπειρία. Σαν ιδέα, έχει ενδιαφέρον premise, αλλά η εκτέλεση είναι μάλλον μέτρια. Από την άλλη, εκεί πραγματικά που θεωρώ ότι κάνει κάτι σωστά είναι στο χειρισμό του πλοίου. Εκεί όντως σου δίνει την αίσθηση ότι βρίσκεις πάνω σε σκάφος και αυτό είναι το δυνατό του σημείο. Άλλο ένα θέμα το οποίο αντιμετώπισα είναι η απόδοση, γιατί το βρήκα αρκετά βαρύ για ένα μέσο μηχάνημα, κάτι που σίγουρα δεν βοηθάει. Βέβαια, για να πούμε και το δίκαιο, το παιχνίδι είναι ακόμα σε early access. Κατά τη γνώμη μου όμως, θέλει αρκετή δουλειά ακόμα. Κυρίως για να φτάσει αυτό που δείχνει ότι θέλει να πάει. Οπότε, αν σας ψήνει, εγώ θα έλεγα να κάνετε λίγη υπομονή, να δούμε πώς θα εξελιχθεί στην πορεία. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε και μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά φίλοι μου. Γεια σας.